υπάρχει μια ομάδα από ιδιότητες της Aloe Vera που την κάνουν κάτι ξεχωριστό το οποίο αξίζει να έχετε στο σπίτι. Η Aloe Vera είναι μία από τις καλύτερες φυσικές θεραπείες που μπορούμε να προσφέρουμε στο δέρμα μας. 1. Ενδυναμώνει το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Για να μπορέσετε να δώσετε όθηση στο ανοσοποιητικό σας σύστημα, μπορείτε να φτιάξετε ένα ρόφημα με αυτά τα 4 συστατικά. 1 φύλλο Aloe Vera, 1 κούπα νερό, 1 κουταλιά της σούπας μέλι Παρασκευή. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να πλύνετε καλά το φύλλο της Aloe Vera μέχρι να φύγουν όλα τα αγκάθια. Επεξεργαστείτε το στο blender ή λιώστε το με ένα πιρούνι. Έπειτα, βάλτε το στη κούπα με το νερό και προσθέστε το μέλι. Είναι τόσο απλό. 2. Αποκαθιστά την υγεία των μαλλιών σας. Οι ιδιότητες της Aloe Vera σας βοηθάνε αποκαταστήσετε την υγεία των μαλλιών σας. Ο χυμός της θα ενισχύσει την υγεία των μαλλιών σας, θα διεγείρει την ανύπτυξή τους και θα τους χαρίσει λάμψη, όμικρον με τον ότι ακριβώς ψάχνατε. Για να δώσετε στα μαλλιά σας αυτό που χρειάζονται, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να παρασκευάσετε μια μάσκα για τα μαλλιά, ακολουθήστε τις οδηγίες μας και χρησιμοποιήστε τα παρακάτω συστατικά. 1 φύλλο Aloe Vera, 1 κουταλιά της σούπας αμυγδαλέλαιο. Παρασκευή. Ανοίξτε το φύλλο κάθετα και κόψτε το κομματάκια. Αναμίξτε το με το αμυγδαλέλαιο. Τέλος, πρέπει να απλώσετε το μείγμα στα μαλλιά σας. Περιμένετε περίπου 20 λεπτά και ξεπλύνετε με ζεστό νερό. 3. Το καλύτερο μυστικό για το δέρμα σας. Αν η Aloe Vera είχε μονάχα ένα χαρακτηριστικό, αυτό θα ήταν πως είναι το καλύτερο φυσικό προϊόν για το δέρμα σας. Είναι ένα φυτό το οποίο μπορεί να ενυδατώσει, αυξήσει την ελαστικότητα του δέρματος και βοηθά στην επιβράδυνση της γύρανσης. Χάρη στην Aloe Vera, μπορείτε να αποτρέψετε τον σχηματισμό σημαδιών ή κοιλίδων με πολύ απλό τρόπο. Παρακάτω βρίσκονται τα συστατικά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να φτιάξετε μια λοσιόν Aloe Vera. 100 γραμμάρια από χυμό αλόι, 3 κουταλιές της σούπας νερό, 5 κουταλιές της σούπας αλκοόλ. Εφαρμογή. Για να είναι αποτελεσματική η λοσιόν, θα πρέπει να την τρίβετε καθημερινά στο πρόσωπο και τον λαιμό σας. Αφήστε τη για 10 λεπτά, ξεπλύνετε και βάλετε μια ενυδατική κρέμα έπειτα. 4. Προστατεύει από εγκάβματα. Οι ιδιότητες της Aloe Vera δεν σταματούν στην ενυδάτωση για ένα τέλειο δέρμα, μπορεί να σας προστατεύσει και από τα εγκάβματα. Είναι το ιδανικό φυτό αν ψάχνετε κάτι για να κάνετε τις πληγές ή τα εγκάβματα να επουλωθούν γρήγορα. Μπορείτε να αγοράσετε μια έτοιμη λύση η οποία περιέχει αλόι ή μπορείτε να φτιάξετε μία μόνοι σας. Για το τελευταίο, πάρτε ένα φύλλο Aloe Vera, εξάγετε το ζελέ του και εφαρμόστε το στην επηρεασμένη περιοχή 2 ή 3 φορές την ημέρα. 5. Διατηρεί υγιή τη χλωρίδα του εντέρου σας. Η Aloe Vera δεν χρησιμοποιείται μόνο εξωτερικά, αλλά βοηθά να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση και η χλωρίδα του εντέρου σας. Ο χυμός της Aloe Vera ανακουφίζει από το σύνδρομο του ευερέθιστου εντέρου χαλαρώνοντας την πλενογόνο μεμβράνη του στομάχου και των εντέρων. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πίνετε 30 ml χυμού Aloe Vera 2 φορές την ημέρα, θα μπορέσετε να μειώσετε τα συμπτώματα αυτής της άβολης πάθησης. Σαν να μην έφταναν τα παραπάνω, το φυτό αυτό περιέχει αντιβακτηριακές ιδιότητες οι οποίες μειώνουν το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, ένα βακτήριο που προκαλεί σοβαρά γαστρικά έλκη. 6. Μειώνει τα επίπεδα σακχάρου. Η ιδιότητα αυτή ίσως είναι μια από τις ισχυρότερες, αλλά και η λιγότερο γνωστή. Η Aloe Vera βοηθά όσους πάσχουν από διαβήτη να μειώσουν τα επίπεδα σακχάρου. Είναι ένα φυτό το οποίο ελέγχει τη γλυκόζη στο αίμα.
Είναι ιδιαίτερα βοηθητικό για όσους πάσχουν από διαβήτη τύπου 2. Όμως, η αλόε βέρα θα πρέπει να χρησιμοποιείται με προσοχή. Θα πρέπει να συμβουλευτείτε κάποιον ειδικό, διότι σε ορισμένες περιπτώσεις, η συνεχόμενη χρήση της ίσως οδηγήσει σε προβλήματα με το σηκώτη.